Τα ποδαράκια σου. Τώρα ξεκινά. Πάμε, ναι. Άνοιξε τα ποδαράκια σου. Έτσι πάμε. Ξεκινά. Δεν ξεκίνησα. Πάμε. Αριστερό. Έτσι, μπράβο. Μην παίρνεις φορά. Πάμε κατευθείαν μέσα. Πάμε. Αριστερό. Έτσι, μπράβο. Από μακριά θα παίρνεις. Πάμε. Αριστερό. Έτσι, χωρίς να παίρνεις φορά. Πάμε κατευθείαν μέσα. Αριστερό. Έτσι, μπράβο. Και δεξιά στριφτή. Πάμε. Παμ. Έλα. Έτσι, μπράβο. Αυτός είσαι. Πάμε. Παμ. Έτσι, μπράβο, αυτός είσαι, πάμε. Παμ. Έτσι, μπράβο, αυτό είναι, πάμε. Παμ. Έτσι, κατευθείαν, από μακριά πάτε. Πάμε, αριστερό δεξί. Παμ, παμ, μην κατεβαίνουν τα χεράκια ψηλά, εκεί, αριστερό δεξί. Παμ, παμ, πάμε, στρίψε το πίσω ποδαράκι. Πάμε, έλα πιο κοντά λίγο, πάμε, αριστερό δεξί. Παμ, παμ, έλα Άγγελε, έλα, στρίψε και το Άγγελε. Παμ, παμ, έτσι και αριστερό πόδι, πάμε. Παμ, παμ. Αριστερό πόδι, Άγγελε. Πάμε. Πάμε, Άγγελε. Ξύπνα, αγόρι μου. Πάμε, έλα. Αριστερό πόδι, Άγγελε. Μπαμ, μπαμ. Έτσι, μπράβο. Άλλο ένα. Μπαμ, μπαμ. Έτσι, μπράβο. Άλλο ένα. Μπαμ, μπαμ. Έτσι, μπράβο. Άλλο ένα. Έλα. Ωραία. Αυτό είναι. Πάμε, κίνηση. Κίνηση. Πάμε, δεξιά πέτα. Πάμε. Έτσι, μπράβο. Πάμε δεξιά μπερκάτ. Έτσι, μπράβο. Πάμε δεξιά μπερκάτ. Έτσι, μπράβο. Δεξιά μπερκάτ. Ωραίος. Πάμε αριστερό. Έτσι, μπράβο. Αριστερό. Έτσι, μπράβο. Αριστερό. Έτσι, μπράβο. Κίνηση. Πάμε δεξί κροσέ. Έτσι, μπράβο. Πάμε δεξί κροσέ. Έτσι, με το ποδαράκι. Πάμε δεξί κροσέ. Έτσι, μπράβο. Πάμε αριστερό τώρα. Έτσι, μπράβο. Άλλο ένα καλό. Έτσι, μπράβο. Και δεξιά στριφτή τώρα. Δεξιά, αριστερό κροσέ, δεξιά στριφτή. Πάμε. Αριστερό κροσέ, δεξιά στριφτή. Πάμε. Αριστερό κροσέ. Πάμε. Έτσι, πιο καλό, δεν είναι κροσέ. Κροσέ είπαμε. Πάμε. Στρίψε καλά, όχι direct. Κροσέ, Άγγελε. Πάμε. Έτσι και πόδι. Έτσι, μπράβο. Άλλο ένα. Έτσι, δεν είναι κροσέ αυτό. Στρίψε καλά, Άγγελε. Πάμε. Έτσι, μπράβο. Κάτι κάνουμε τώρα. Πάμε δεξί κροσέ. Έτσι και αριστερό πόδι. Αυτός είσαι, άλλο ένα. Πάμε, πιο καλό κροσέ. Πάμε. Έτσι, μπράβο, στρίψε, Άγγελε. Ξανά από την αρχή. Πάμε. Στρίψε εδώ. Πάμε, στρίψε. Πάμε. Έτσι, μπράβο και πόδι. Μπράβο, πάμε. Ένα, δύο. Μπαμ, μπαμ. Τρία direct. Μπαμ, μπαμ, μπαμ. Έτσι και ένα πόδι. Έτσι. Πάμε τρία direct. Μπαμ, μπαμ, μπαμ. Και ένα πόδι. Μπράβο, τάρι.